Σε όλες τις μεγάλες διοργανώσεις με πλούσια χρηματικά έπαπλα στην καλύτερη στοιχηματική εταιρεία από κινητό διεθνώς. Στοίχημα. Το παιχνίδι σου καλύτερο. Στα σούπερ μάρκετ Χαλκιαδάκης κάναμε πάντα ό,τι περνάει από το χέρι μας για την ποιότητα και ασφάλεια των προϊόντων. Τώρα που οι εποχές απαιτούν το κάτι παραπάνω, ήμασταν έτοιμοι από την πρώτη στιγμή για άλλη μια φορά. Σούπερ μάρκετ Χαλκιαδάκης. Το όνομα που εμπιστεύεστε. Στοιχηματική εταιρεία από κινητό διεθνώς. Στοίχημα. Ένα παιχνίδι παίζοντας πάνω από τα όρια σου. Εάν το σκεφτείς, αυτό είναι σαν να είσαι έτοιμος να σουτάρεις την πιο κρίσιμη βολή και να πιστεύεις με όλη σου την ψυχή, με όλη σου τη δύναμη, με όλο σου το είναι, ότι θα τη βάλεις με μια μπάλα. Bowling. Εμείς πάντως στην Big Win ξέρουμε ότι παίζοντας παράλογα δεν κέρδισε ποτέ κανείς. Big Win. Φανατικός υποστηρικτής του υπεύθυνου παιχνιδιού. Μια στιγμή χωράει όλη τη φροντίδα για ό,τι είναι δικό σου. Με την Anytime βρίσκεις το κατάλληλο συνεργείο και κλείνεις online ραντεβού. Μια στιγμή χωράει όλη τη φροντίδα για ό,τι είναι δικό σου. Με την Anytime βρίσκεις το κατάλληλο συνεργείο και κλείνεις online ραντεβού για το σέρβις του αυτοκινήτου. Of a legend. Legend by CR7. And be worthy of the mark of a legend. Legend by CR7.
It's inspired today. Fantastic football. Brilliant. Absolutely brilliant. It's inspired today. Marseille scored. It's Florian Thauvin. Ναι, θησαυρέ μου. Τι είναι αυτό? Στις 8.30 παίζει ο ΠΑΣ με τον Ολυμπιακό και στις 10 παρατέταρτο ο Ατρόμητος υποδέχεται την ΑΕΚ για αυτή την Στις 8.30 παίζει ο ΠΑΣ με τον Ολυμπιακό και στις 10 παρατέταρτο ο Ατρόμητος υποδέχεται την ΑΕΚ για αυτή την τέταρτη αγωνιστική. Στερά στα δεξιά με τον Αζίβκοβιτς να κινείται ωραία στο χώρο και να ελευθερώνει τον Ελκαντουρί. Αυτός έπαιξε το 1-2. Στις 8.30 παίζει ο ΠΑΣ με τον Ολυμπιακό και στις 10 παρατέταρτο ο Ατρόμητος υποδέχεται την ΑΕΚ για αυτή την τέταρτη αγωνιστική. Στερά στα δεξιά με τον Αζίβκοβιτς να κινείται ωραία στο χώρο και να ελευθερώνει τον Ελκαντουρί. Αυτός έπαιξε το 1-2 με τον Σβάμπ και έτσι έκανε το 1-0.
8.30 παίζει ο ΠΑΣ με τον Ολυμπιακό και στις 10 παρατέταρτο ο Ατρόμητος υποδέχεται την ΑΕΚ για αυτή την τέταρτη αγωνιστική. Στερά στα δεξιά με τον Ζίβκοβιτς να κινείται ωραία στο χώρο και να ελευθερώνει τον Ελκαντουρί. Αυτός έπαιξε το 1-2 με τον Σβάμπ και έτσι έκανε το 1-0. Κορυφαίος του Τα μεγαλεία! Τιμ. Το 1-0 με τον Ελκαντουρί στο 8. Τώρα πέταξε την μπάλα στον Ινκασόν. Αυτός ανέβηκε, ο Ζίβκοβιτς ξεφύγε με άειρνο τρόπο και ελευθέρωσε τον Ελκαντουρί. Ανεβαίνει ο Γιαννούλη, ο Ελκαντουρί, αλλά ο West τους χάλασε τα σχέδια, γύρισε με το κεφάλι την μπάλα πίσω στον Βάτερμαν. Το ΠΑΟΚ ξεκινάει και το δεύτερο ημίχρονο πιέζοντας ψηλά. Ο Σάρτζον στην πρώτη επαφή με την μπάλα. Το πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ. Ναι, ο πλάγιο από τον Μαρινάκη με τον Γιάννουλη να κερδίζει 4-5 μέτρα με αυτό το πλάγιο. Ο Γιάννουλης ψάχνει επιλογές, ήρθε ο Ζίβκοβιτς να ζητήσει, προτίμησε και πάλι πάνω στη γραμμή. Πάμε στο Θωμά Μιχό. Ο Στάρτζεον μαζί με τον Λιπεράκη είναι τα δύο τελευταία μεταγραφικά αποκτήματα από τον Όφη. Η κριτική ομάδα που γενικώς έκανε 12 μεταγραφές αυτή τη τρέχουσα μεταγραφική περίοδο. Θα δούμε τη φάση. Ο Ζίβκοβιτς γύρισε εκεί που απομάκρυνε ο Σελίμοβιτς, αλλά έκανε λάθος στη συνέχεια. Ο Μάτος σούταρε πάνω στον Διαμαντή Ελκαντουρί. Πάουκα συνεχίζει την πίεση του. Στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρονού, ο Μάτος σέρβιε στην περιοχή, ο Σελίμοβιτς είναι σε επίκαιρη θέση. Η πίεση του Ίγκασον, υπάρχει φάουλ πάνω στον Κοροβέση, μπορείς να συνεχίσεις Θωμά. Ναι, ο Στάρτζεον είχε παίξει 3 λεπτά μέχρι πρότινος, τώρα μπήκε με την άρεξη του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Λιμπεράκης για πρώτη φορά συμμετέχει στην αποστολή, ενώ να πούμε πως η κριτική ομάδα βρίσκεται πολύ κοντά σε μία ακόμα μεταγραφή, η οποία θα είναι και η τελευταία της. Πρόκειται για τον Μπαλογιάννη, ένας παίκτης που ανήκει στον ΠΑΟΚ. Ενδεχομένως, αν δεν συμβεί κάτι το απρόπτο, αύριο θα υπογράψει το νέο του συμβόλαιο με την ομάδα του Ηρακλείου. Ο Μπαλογιάννης, ο οποίος είχε αφήσει εξαιρετικές εντυπώσεις στην πρώτη του βασική χρονιά στον Βολό.
Εσείς βλέπετε τις ενδεκάδες των δύο αντιπάλων να περνούν σε κρόλ στο κάτω μέρος της οθόνης και οι δύο με τρεις κεντρικούς αμυντικούς. Ο Διαμαντής με τον Σταρτζόν μπλέχτηκε ανάμεσα σε δύο, κράτησε μπάλα. Μονομαχίες ευνοούν τον Μιχαηλίδη, ο οποίος προσποιήθηκε ωραία, έκανε λάθος όμως. Ο Ναμπή έπαιξε με τον Σαρδινέρο. Ο Βαρέλα, ο Τζοβάρας άφησε το παιχνίδι και τώρα θα δώσει κίτρινη κάρτα στον Ελκαντουρί. Ο Σαρδινέρο άνοιξε το κοντρόλ δεξιά. Εδώ το λάθος του Μιχαηλίδη, ο οποίος έκανε εξαιρετική προσπάθεια αρχικά, αλλά στη συνέχεια δεν σιγούρεψε καθόλου την πάσα του. Το μάζεμα από τον Σαρδινέρο και τον έφερε σε θέση βολής. Ο Βέις με τον Σταρτζόν πίσω στον Μαρινάκη. Λάθος τώρα από τον Μεγιάδο. Ο Πέλκας με τον Τσόλακ. Έπαιξε πολύ έξυπνα για τον Ζίβκοβιτς. Πάλι ο αρχηγός του ΠΑΟΚ άφησε την μπάλα πίσω. Ο Τσόλακ θέλει να διεκδικήσει. Ο Σελίμοβιτς για τον Βάτερμαν. Ο Μιχαηλίδης προστάτευσε την μπάλα και την άφησε να καταλήξει έξω. Ο Σίμος είδε την ομάδα του μετά το 20-25 να πατάει καλά στο γήπεδο, αλλά ήδη ήταν πίσω στο σκορ. Δυσκολεύεται να πατήσει την περιοχή του Ζίβκοβιτς. Οι περισσότερες τελικές του είναι εκτός περιοχής. Ο Ζάπεδο έκανε φάουλ. Έχει μια καλή ευκαιρία στο 34. Ο Αυστριακός ανάγκασε τον Βάτερμαν σε εντυπωσιακή επέμβαση. Στο Σταρτζόν έπαιξε πίσω. Ο Μεγιάδο σίγουρα. Ο Μαρινάκης για τον Σαρδινέρο. Αυτός έκανε λάθος. Η μπάλα όμως στρώθηκε στα δικά του πόδια. Ο Πέλκας έστειλε την μπάλα προς τα μέσα. Ο Βαρέλα μακριά, λίγο ατσάλο πίσω, με Γιάδο σίγουρα. Ο Μαρινάκης για τον Σαρδινέρο. Αυτός έκανε λάθος. Η μπάλα όμως στρώθηκε στα δικά του πόδια. Ο Πέλκας έστειλε την μπάλα προς τα μέσα. Ο Βαρέλα μακριά, λίγο άτσαλο το παιχνίδι στα τελευταία λεπτά. Τώρα κατέβασε ο Διαμαντής. Ο Νέιρα θέλει να ηρεμήσει το παιχνίδι του Όφη. Έπαιξε κάθετα για τον Σαρδινέρο. Αυτός δεν πρόσεξε. Ο Μεγιάδο, ο Σταρτζέον. Τώρα άλλος ο ΠΑΟΚ πίσω από την μπάλα. Έχει αφήσει χώρο στον Όφη. Θέλει να χτυπήσει την κοντραεπίθεση. Ο Μαρινάκης πέφτοντας. Ο Τσόλακ έχει τον Ζίβκοβιτς κοντά του. Αυτός με το αριστερό είναι μόνος ανάμεσα σε τρεις. Ο Ζίβκοβιτς σούταρε με το αριστερό. Η μπάλα κόντραρε. Έσπασε εύκολα ο Βάτερμαν. Εδώ ο Ζίβκοβιτς, ο κορυφαίος για τον ΠΑΟΚ σήμερα. Ο έτερος Ζίβκοβιτς τώρα πρόλαβε βγαίνοντας από την εστία του και από την περιοχή του. Τον Κασιόν και Βάρελα.
Ο Ναμπή σήκωσε για τον Μεγιάδο. Αυτός προσπάθησε με τη μία να μοιράσει δεξιά, δεν το έπιασε στο εξωτερικό. Ο Ζιβκόβιτς περιμένει και ζυγίζει τις επιλογές του, έπαιξε μέσα στην περιοχή για τον Ίγκασον, ο Ισλανδός του γύρισε ξανά. Αυτό δεν άρεσε στον Φερέιρα. Ο Τσολάκ πήρε την κεφαλιά, ο Σβάμπ, ο οποίος προστάτευσε την μπάλα αλλά έκανε πολύ εύκολο λάθος. Αφήνοντας ξεκρέμαζε τώρα την αριστερή πλευρά της αμυνάς του, αλλά ο Στάρτζεον δεν κάνει καθόλου καλό κοντρόλ. Ο Ίγκασον θα απομακρυνεί. Ο Σελίμοβιτς με το κεφάλι για τον Νέιρα. Η πάσα δεν είναι ούτε για τον Σαλτινέρο που έβγαινε προς τα έξω, ούτε για τον Στάρτζον, ο οποίος ήταν πολύ μακριά από την μπάλα. Καντουρί για τον Σβάμπ. Ο οποίος ανέβασε με δύναμη τον Γιαννούλη, είναι πολύ γρήγορος και ο Γουές όμως. Μπαίνει ανάμεσα στην μπάλα και στον αριστερό back half του ΠΑΟΚ και την αφήνει εκτός. Οι δύο τους έχουν κάνει 2-3 κούρσες πολύ δυνατές, πολύ γρήγορες. Πάμε στον Κώστη Μποτσάρη. Από τους παίκτες που έχει στην διάθεσή του Αμπέλ Φερέιρα για να σκεφτεί την οποιαδήποτε επέμβαση πάνω στη ροή του αγώνα, οι τρεις οι οποίοι έχουν ξεκινήσει προθέρμανση είναι οι Τζόλις, Λίρατζης και Σφιντέρσκι. Εδώ ο West έκανε μια εξαιρετική προσποίηση στον Πέλκα, αλλά στη συνέχεια η πάσα του δεν είναι καλή. Πλαγιό. Λίγο βιαστικές οι δύο ομάδες αυτό το δεύτερο ημίχρονο στα 10 λεπτά που έχουμε παίξει, χωρίς σίγουρες επιλογές. Ο Μεγιάδο εύκολα πίσω για να αποφύγει την πολυκοσμία. Σελίμοβιτς πάλι στον Αργεντινό. Να μπει. Την πέρασε από τον Πέλκα, ο οποίος πήρε ξανά την μπάλα από την κεφαλιά του Ελκαντουρί με το στήθος ο Μεγιάδο. Στάρτζεον έχοντας χώρο, έπαιξε δεξιά για τον Ουές, ο οποίος προσποιήθηκε. Τώρα σέντραρε ωραία, από μάκρυνο Βαρέλα. Ο Στάρτζεον τον πρόλαβε ο Μιχαηλίδης. Ο Ελκαντουρί, ο Πέλκας από την λάθος εκτίμηση του Μεγιάδο που του άφησε χώρο, να μπει όμως διόρθωσε τα πράγματα. Ξέφυγε και από τον Γιαννούλη, ο Πέλκας με τάκλιν του πήρε την μπάλα. Έχει κολλήσει λίγο η μπάλα στην αριστερή πλευρά της άμυνας του ΠΑΟΚ. Ο Καντουρί τώρα μοιράζει δεξιά για τον Ίγκασον και ο Ισλανδός κερδίζει αρκετά μέτρα κουβαλώντας. Ο Μάτος για τον Ελκαντουρί. Σίγκοβιτς κράτησε γιατί ήταν εκτεθειμένος ο Τσολάκ και δεν του πέρασε σε πρώτο χρόνο. Εδώ η κατοχή της μπάλας, μοιρασμένη ήταν σε όλο το πρώτο ημίχρονο, τώρα στο 53% ο ΠΑΟΚ. Ο Γιαννούλης, ωραία για τον Πέλκα, ο οποίος πλάσαρε αλλά ψηλά. Δημιούργησε τον χώρο που ήθελε για τον εαυτό του ο Πέλκας για να σημαδέψει απέναντι, αλλά με αρκετό ύψος, χωρίς να ενοχλήσει τον Βάτερμαν. Ο Διαμαντής ψύχρεμα ελευθέρωσε τον Μεγιάδο και τώρα σε φάση επιθετικής μετάβασης ο Φι. Ο Μεγιάδο με τον Ναμπή να σουτάρει, αλλά τον Ζίβκοβιτς για μία ακόμη φορά να πέφτει σωστά.
υπήρξε τεράστιο κενό στα αμυντικά χαφ για τον ΠΑΟΚ, δεν υπήρχε κανείς να καλύψει εκεί την άνοδο του Μεγιάδο. Πολύ δύσκολο να νικηθεί ο goalkeeper από τέτοια απόσταση με πλασέ. Ο Ναμπί πρωταγωνιστής για τον Όφη, ήδη με 4 τελικές στο παιχνίδι, αν δεν έχω χάσει καμία. Πλέον έκτημα άφησε ο Τζοβαράς. Πάμε στο Κώστη Ποτσαρή. Υπάρχουν κάποια παράπονα από τον κύριο Φερέιρα προς συγκεκριμένους ποδοσφαιριστές του. Η αρχή έγινε λίγο νωρίτερα, απευθυνόμενο στο Γιαννούλη, όταν του είπε μην κάνει συνέχεια το ίδιο πράγμα, γίνεσαι προβλέψιμος και ξέρουν πώς να σε σταματήσουν. Και αμέσως μετά να δούμε τη φάση και στρέφουμε. Ο Μάτος γύρισε κόρνερ από τον Διαμαντή. Όχι, πλάγιο. Μπορείς να συνεχίσεις τώρα, Κωστή. Το αμέσως επόμενο που είπε ο κύριος Φερέιρα είχε ως αποδέκτες τον Καντουρί και τον Σβάμπ για την ευκαιρία την οποία, μάλλον την επίθεση την οποία έκανε ο Όφη, λέγοντάς τους ότι παίξτε λίγο πιο έξυπνα, με τον τρόπο τον οποίο λειτουργείται αυτή τη στιγμή, βοηθάτε το παιχνίδι του αντιπάλου. Κόρνερ τελικά. Σωστή ήταν η πρώτη εκτίμηση. 21 λεπτό με τον Ζίβκοβιτς και σε αυτή την στημένη μπάλα. Εκτίμηση 21 λεπτό με τον Ζίβκοβιτς και σε αυτή την στημένη μπάλα και όλους τους ψηλούς του ΠΑΟΚ να είναι μέσα στην περιοχή. Τέλεση για τον Μάτος από μάκρυνο Διαμαντής. Ο Πέλκας προσποιήθηκε, πήρε και την πρώτη κόντρα, όχι όμως και τη δεύτερη. Ο Στάρτζον κέρδισε, φάουλ τώρα για τον Όφη. Πήρε και την πρώτη κόντρα, όχι όμως και τη δεύτερη. Ο Στάρτζον κέρδισε, φάουλ τώρα για τον Όφη. Πήρε και την πρώτη κόντρα, όχι όμως και τη δεύτερη. Ο Στάρτζον κέρδισε, φάουλ τώρα για τον Όφη. Δουλεύει και τους γονείς μας που είναι ακόμα ζωντανοί. Τιμ, φέρεσαι περίεργα. Σοβα. Πήρε και την πρώτη κόντρα, όχι όμως και τη δεύτερη. Ο Στάρτζον κέρδισε, φάουλ τώρα για τον Όφη. Πήρε και την πρώτη κόντρα, όχι όμως και τη δεύτερη. Ο Στάρτζον κέρδισε, φάουλ τώρα για τον Όφη. Ο Βίδωνα είναι ψηλά, δυσκολεύοντας την κίνηση και την κυκλοφορία της μπαλάς για τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Βλέπετε το σύνολο της κατοχής στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ ο Σαρδινέρο πλάσαρε, υπάρχει offside. Το Μάμιχο, έχει περάσει από το μικρόφωνο σου αυτή η κουβέντα των ανθρώπων του Όφη με τον τέταρτο, γιατί θυμούνται όσα έγιναν κόντρα στον Ατρόμητο και τον γκολ του Μανούσου, Ναι, και αυτό αναρωτιόντουσαν και ρωτούσαν προς το τέταρτο. Αν ήταν εξωστραγισμός. Ναι, σωστά. Η πάσα. Δόθηκε offside στον Σαρδινέρο. Ο Μάτος τώρα θέλει να παίξει δυνατά για τον Ζίβκοβιτς. Έφυγε από τον Σελίμοβιτς και πάτησε περιοχή. Τον κυνηγάει ο Σελίμοβιτς. Είναι corner. Out. Ο Ζίβκοβιτς πάρα πολύ έξυπνα μπήκε στην περιοχή. Ήξερε ότι ο αντίπαλος του έχει κάρτα.
Εδώ όμως που έπεσε δεν κατάφερε να μαζέψει την μπάλα με το δεξί και να την κρατήσει εντός. Ο Βαρέλα για τον Σβάμπ πέρασε και από τους δύο η μπάλα, και από τον Μεγιάδο και από τον Αυστριακό. Ήρθε ο Πέλκας. Ο Μάτος κινήθηκε στο χώρο, είναι και ο Σελίμοβιτς, ο οποίος πάρα πολύ έξυπνα έστειλε την μπάλα τώρα στον Κοροβέση. Ο Νέιρα μάζεψε. Ο Στάρτζεον για τον Μαρινακή. Ο Βουές πίσω, πάλι στο Μαρινακή. Συμπληρώσαμε 65 λεπτά και φάση για τον ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Στις αρχές με τον Μάτος, στο 61 με τον Ζίβκοβιτς, στο 57 είχε τελική ο Ναμπή. Είναι out η μπάλα μετά την προσπάθεια του Γιαννούλη, λέει ο βοηθός. Κάτι καλύτερο περίμενε ο Σίμος. Πάμε στο στην Ποτσορή. Είναι πλέον συχνές οι συνομιλίες του κ. Φερέιρα με ποδοσφαιριστές του. Στο Σβάμπ μιλούσε λίγο νωρίτερα, λέγοντας του ότι πρέπει να είσαι λίγο πιο πίσω, να συνεννοήσει καλύτερα με τον Ομάρ, τον Ελκαντουρί δηλαδή, για το ποιος θα βοηθήσει στην ανάπτυξη του παιχνιδιού. Να μην επιτρέπουμε στον αντίπαλο να μας πιέζει χωρίς να μπορούμε να αναπτυχθούμε. Σειρά πήρε ο Πέλκας, λέγοντας του ότι χάνεις τη θέση σου. Δεν είναι ο χώρος αυτός στον οποίο πρέπει να κινείσαι. Πρέπει να έχεις τη σωστή θέση για να μπορείς να βοηθήσεις την ανάπτυξη της ομάδας και αντίστοιχα να έχεις συνδρομή και στο ανασταλτικό παιχνίδι. Ο Σαρδινέρο τώρα πρόλαβε τον Μάτος, έπεσε, ο Τζοβάρας λέει παίζεται. Όπως και να έχει υπάρχει η VAR, αν υπάρξει οποιαδήποτε αμφιβολία. Υπάρχει η βοήθεια της τεχνολογίας. Ο Ναμπή πρόλαβε τελευταία στιγμή, ο Νέιρα πέταξε την μπάλα μπροστά. Ο Σαρδινέρο είχε αυτή τη μονομαχία με τον Μάτος στο 67. Αυτή είναι η φάση. Να δούμε τι θα πει ο Τζίλος. Στο VAR. Παίζεται. Ο Μάτος στον Ελκαντουρί. Είναι ολομόναχος ο Ζιβκοβίτς, έχει χαστεί ο Κοροβεσής. Με το δεξί σέντραρε ο Πέλκας, έγινε η κόντρα, βγήκε ο Βάτερμαν και καθάρισε τη φάση. Ο Ναμπή, ο Στάρτζεν είχε κάνει κίνηση προς τα πίσω. Ο Μιχαηλίδης αλλάζει απέναντι για τον Εγκασόν. Ο ΠΑΟΚ έβαλε ένα γκολ νωρίς, πίεσε, αλλά μετά το 25 μοιάζει να διαχειρίζεται αυτό το 1-0. Ο ΠΑΟΚ ο οποίος προηγήθηκε κόντρα στην ΑΕΛ, νίκησε 1-0, προηγήθηκε απέναντι στον Ατρόμητο, ισοφαρίστηκε. Ο Νέιρα για τον Ναμπή. Σελίμοβιτς, ο Μεγιάδο δεν πρόσεξε. Ο Ίγκασον έκανε παραπάνω πράγματα από ό,τι του επέτρεπε η θέση του, πήρε φάουλ πάντως. Εδώ πως κόντρα η κεφαλιά του Πελκά πάνω στο Μαρινάκι. Πελκάς πίσω, ο Αλκαντουρί με τον Μιχαηλίδη. Πάμε στο Θωμάμιχο. Διπλή αλλαγή ετοιμάζει ο Γιώργος Σίμος από το πάγκο. Ο Οδυσσέας Λιμπεράκης και ο Απόστολος Γιάννου είναι οι παίκτες που ετοιμάζονται και σε πολύ λίγο θα περάσουν εντός αγωνιστικού χώρου. Πάντως έχει ενδιαφέρον να δουν ποιοι παίκτες θα αποχωρήσουν. Δεν αποκλείεται να προχωρήσει και σε αλλαγή σχηματισμού. Ίσως παίξει για τα επόμενα 20 λεπτά με τετράδα στην αμυνά.
Ο Διαμαντής. Πάντως Κωστή, είμαστε στο 70 και δεν μοιάζει διατεθειμένος ο Φερέιρα να προχωρήσει σε κάποια κίνηση. Ναι, δεν είναι και τόσο σύνηθες το φαινόμενο. Συνήθως οι πρώτες κινήσεις του έρχονται με τη συμπλήρωση της ώρας, ενδεχομένως και λίγο νωρίτερα. Προς το παρόν δεν έχει σκεφτεί κάτι τέτοιο, δεν δείχνει να συζητάει κάτι με τους συνεργάτες του. Αναφορικά με τους ποδοσφαιριστές που σας είπαμε και νωρίτερα του κάνουν προθέρμανση, περιμένοντας δεν ξέρω τι να δει για να αλλάξει ή για να διορθώσει. Ο Wes με αντίπαλο τον Γιαννουλή. Ωραία, ο Τσολάκ θέλησε να ανεβάσει τον Μάτος, είναι πολύ πιο κοντά στην μπάλα ο Σελίμοβιτς. Σε πρώτη ευκαιρία θα ξαναπάμε στο Κωστιμπότσαρη γιατί ετοιμάζει διπλή κίνηση ο Φερέιρα. Ο Wes κατέβασε την μπάλα με το στήθος, Σαρδινέο στην περιοχή, κοντρά στο Γιαννούλη, γύρισε προς τα έξω, δεν πήγε με δύναμη στη φάση ο Ναμπή. Ο Βαρέλα κέρδισε τώρα και παίζει αριστερά για τον Πέλκα. Πάμε στο Κωστιμπότσαρη. Σαν να σε άκουσε ο τεχνικός του ΠΑΟΚ, ο οποίος με το που ολοκληρώσαμε τη συνομιλία μας κάλεσε τον Τζόλι μαζί με τον Λίρατζι. Αυτές ήταν οι δύο πρώτες επεμβάσεις του πάνω στον αγώνα. Σε λίγο θα γνωρίζουμε και σε ποιον την θέση θα περάσουν. Ο Ναμπή πήρε την κόντρα, είναι και ο Σαρδινέρο εκεί. Ο Ελκαντουρί για τον Ζίβκοβιτς με καταπληκτική τεχνική. Είδατε πως κατέβασε την μπάλα από ψηλά, πήρε φάουλ τώρα από τον Μαρινάκη. Έρχεται η ώρα για την διπλή αλλαγή του Όφη, ο Λιμπεράκης και ο Γιάννου. Πάμε στον Θεμαμίχο. Διπλή αλλαγή λοιπόν για τον Όφη. Παίκτες που θα αποχωρήσουν είναι ο Κοροβέσης και ο Μαρινάκης Γρηγόρη. Θα αλλάξει και σχηματισμό, αυτό που είπαμε λίγο νωρίτερα. Πλέον με 4-2-3-1. Ο Γιάννου θα είναι στην κορυφή της επίθεσης. Ο Λιμπεράκης θα πάει στο αριστερό άκρο της άμυνας. Ντεμπούτο για τον Λιμπεράκη και επιστροφή για τον Γιάννου στη Τούμπα. Έχει παίξει τον ΠΑΟΚ. Ένας ακόμα παίκτης κοινός για τις δύο ομάδες, αφού είχε αγωνιστεί το ΠΑΟΚ παλιότερα και ο Κοροβέσης αλλά και ο Διαμαντής. Πάμε και στο Κωστιμπότσαρη. Ο Μάτος θα περάσει εκτός για να μπει στη θέση του Λίρατζης και ο Πέλκας αντίστοιχα για να περάσει ο Τζιόλης. Ο Ζίβκοβιτς έχει άδειο γήπεδο, το εκμεταλλεύεται, έπαιξε με τον Σβάμπ, σούταρε αμέσως, out. Χωρίς κοντρόλ ο Αυστριακός, εξαπέλυσε κεραυνό αλλά μακριά από τα δοκάρια του Βάτερμαν. Εδώ το σούτ. Ο Μάτος, ο οποίος ήταν αρκετά καλός στην επιστροφή του στην ενδεκάδα του ΠΑΟΚ. Είχε δοκάρει μόλις το τρίτο λεπτό. Ήταν δεδομένο ότι δεν θα κατάφερε να βγάλει 90 λεπτό. Ο Λίρατς θα περάσει στη θέση του. Ο Τζολής αντί του αρχηγού του ΠΑΟΚ, του Πέλκα, που πηγαίνει να δώσει το περιβραχιόνιο στο Βαρέλα. Και ο Τζόλης, ο οποίος συνήθως ήταν στην αρχική ενδεκάδα του ΠΑΟΚ, τώρα έρχεται από τον πάγκο για να δώσει πνοή στην επίθεση. Κεφαλιά από τον Μιχαηλίδη, ο Σελίμοβιτς με τον Τσολάκ. Ο Σελίμοβιτς έχει και κάρτα. Ο Βαρέλα διαμαρτύρεται έντονα. Ο Σελίμοβιτς μοιάζει να βιάζεται να πάει για μπανιό. Με 2
Δύο φάουλ στην ίδια θέση, στην ίδια φάση. Στο 75 είμαστε, χωρίς καρτά, ο Σελίμοβιτς από τον Τζοβαρά. Πάντως το 1-0 πάντως το μάτς με το γρήγορο γκολ του Ελκαντουρί. Ο ΠΑΟΚ ρισκάρει όσο δεν καθαρίζει το παιχνίδι, όσο είναι η διαφορά στο ένα τέρμα. Ο Όφη είναι πάντοτε επικίνδυνος, άλλαξε το σχηματισμό του ο Σιμός λίγο νωρίτερα. Ο Γιαννούλης, ο Ζίβκοβιτς, ψάχνει το δευτεροδοκάρι, τον Βαρέλα, η μπάλα έμεινε στην περιοχή. Υπάρχει offside και τελειώνει η φάση εδώ. Ο Βάδερμαν με τον Διαμαντή, συμπαίκτης του Λίρατζη πέρσι στον Βολό. Δεν πέρασε η πάση για τον Σαρδινέρο. Ανέβηκε ωραία ο Γιαννουλής και βρήκε τον Ζίβκοβιτς, άδειο το γήπεδο για τον Λίρατζη, αλλά ήρθε να καλύψει ο Σταρτζόν από την απρόσεχτη πάσα του Ζίβκοβιτς. Ο Ναμπί έχει χορό και πέταξε αριστερά, ανέβηκε ο Σταρτζόν, έρχεται με δύναμη και ο Λιμπεράκης, σε αυτόν έστειλε την μπάλα, ο Ίγκας τον πρόλαβε όμως. Εδώ δείτε ξανά. Εδώ έδωσε offside ο βοηθός. Φάση. Σελίμοβιτς σε ένα χώρο που ο Σβάμπ ήλεγξε. Ο Βαρέλα δεν έπαιξε πρώτο χρόνο, γύρισε πίσω στον Ζιβκοβιτς. Ο Διαμαντής έπαιξε με τον Ουές. Ο Ελκαντουρί με τον Ζίβκοβιτς να ανεβαίνει και πάλι με δύναμη. Ο Ζίβκοβιτς έφτασε κοντά στην περιοχή. Σούταρε με το αριστερό. Ο Βάτερμαν όμως λέει όχι στο 78. Ο Ναμπί βλέπει την κίνηση του Σαρδινέρο. Επέλεξε τον εξωτερικό διάδρομο. Και πάλι ο Άγγλος. Ο Νέιρα με τον Στάρτζον. Δεν συναντήθηκαν ποτέ. Ο Σφάμπ έφυγε ωραία από δύο. Ο Μεγιάδο του έκλεψε μπαλά. Δεν είχε συμπαράσταση. Να μπει. Ο Γιάννου με τον Γιαννούλη. Υποδέχθηκε ωραία την μπάλα αρχικά. Συνέχισε, κέρδισε και την μπάλα. Κόρνερ από τη μικρή περιοχή. Ο Γιάννου μπλέχτηκε λίγο. Ήταν μεταξύ του σούτ και της πάσας. Και ο Ζίβκοβιτς λέει όχι στο 79, κρατώντας αυτό το 1-0. Κοιτάξτε πως κέρδισε δύο κόντρες. Εδώ να πασάρει πήγε. Σαν να μην πίστευε ότι έχει βρεθεί στη μικρή περιοχή με την μπάλα στα πόδια μετά από δύο κερδισμένες κόντρες. Ο Ναμπί στο κορνέρ, κεφαλιά από το Σελίμοβιτς, out, όρθιος ο Ζίβκοβιτς. Ο Όφη μέσα σε 30 δευτερόλεπτα χτυπάει δύο φορές την πόρτα του γκολ. Εδώ δείτε πόσο κοντά στο αριστερό δοκάρι του Ζίβκοβιτς πήγε η μπάλα. Κεφαλιά από τον Μεγιάδο.
για τον Σαρδινέρο. Ο Ναμπή προσπάθησε να βρει τον Γιαννού, όχι με σιγουριά. Γιαννούλης όμως γλίστρισε. Θέλει να παίξει γρήγορα ο Σαρδινέρο, γύρισε στον Ουές. Μεγιάδο και Νέιρα. Ο Ναμπή έκανε λάθος. Ο Ζίβκοβιτς προσπάθησε να βρει τον Τσόλακ σε μία από τις τελευταίες του προσπάθειες. Ο Ναμπή πέταξε μπροστά για τον Στάρτζεον, ο Ίγκασον πιο γρήγορα. Λαγιό, πάμε στην Ποτσάρη. Πάμε στο δυναμικό. Αλλαγή ετοιμάζει και ο Γιώργος Σιμός, ο Ναζαρένος Σολής, ο Αργεντινός εξτρέμ είναι αυτός που σε πολύ λίγο θα περάσει εντός αγωνιστικού χώρου, ενδεχομένως προχωρήσει και σε νέα αλλαγή σχηματισμού. Είναι κάτι που θα το δούμε στην πράξη. Στάρτζεον με περίεργο τακουνάκι, βρήκε τον Λιμπεράκη, πήρε ξανά την μπάλα στα πόδια του, κοίταξε την περιοχή και σύντομα στο δεύτερο δοκάρι. Απομάκρυνε ο Γιαννούλης με τη μία, ο Ναμπή με τα πόδια όμως ο Ζίβκοβιτς. Όσες φορές χρειάστηκε, ο Σέρβος κράτησε όρθιο τον ΠΑΟΚ. Πέμπτη-έκτη τελική του Ναμπή, έχουμε χάσει λογαριασμό. Ο Ζίβκοβιτς του λέει και πάλι όχι, μια μεγαλοπρεπής άρνηση. Είτε ο Σέρβος είτε το δοκάρι έχουν σταματήσει τον Άγγλο από το να σκοράρει σήμερα. Μέσα σε 3 λεπτά ο Όφι έχει χτυπήσει 3 φορές την πόρτα του γκολ. Ο Ναμπή προς τα έξω, το γύρισμα, υπάρχει offside, τελειώνει η φάση. Ο ΠΑΟΚ μοιάζει να έχει μείνει από δυνάμεις, μοιάζει να έχει κοπεί στη μέση. Είδα νωρίτερα την προσπάθεια του Διαμαντή. Το πλασέ, η προηγούμενη φάση με το πόδι ο Ζίβκοβιτς στο πλασέ του Ναμπή. Ο Τζολής ανάμεσα σε 2. Ο Γιαννούλης πίσω. Ο Μιχαηλίδης. Κεφαλιά από τον Ελκαντουρί. Ο Νέιρα κράτησε μπάλα, θέλησε να πετάξει μπροστά για Σαρδινέρο και Γιάννου. Ο Ίγκασον έχασε, έπαιξε με τη φωτιά εκεί ο Ισλανδός και εδώ έκανε φάουλ στον Στάρτζεον. Κλείστηκε από 2, η κόντρα ευνόησε τους φιλοξενούμενους. Κίτρινη κάρτα. Έβαλε την κόντρα μετά κλείνει ο Στάρτζον και στη συνέχεια τον ανέτρεψε. Πάνω στην μπάλα ο Ναμπή. Στο 84 είμαστε. Στο 79 ο Γιάννου, στο ίδιο λεπτό ο Σελίμοβιτς. Στο 82 ο Ναμπή. 3 τελευταίες τελικές για τον Όφι που απάντησε με αυτόν τον τρόπο στο σουτ του Ζίβκοβιτς στο 78. Ο έτερος Ζίβκοβιτς έχει κρατήσει όρθιο τον ΠΑΟΚ σήμερα. Να μπει με πολύ φάλτσο, πέρασε η μπάλα πάλι ο Ζίβκοβιτς, κεφαλιά ο Στάρτζεον. Ο Ζίβκοβιτς είναι στη σωστή θέση για μία ακόμη φορά. Ωραία εκτέλεση με φάλτσο, κεφαλιά προς τα πίσω στον άξονα ο Ζίβκοβιτς, σωστά.
μπλόκαρε. Ο Διαμαντής πήρε φάουλ. Πάμε στον Θεμαμίχο. Τώρα θα γίνει τέταρτη αλλαγή για τον Όφη. Ο Σολής είναι αυτός που θα περάσει εντός αγωνιστικού χώρου. Αποχωρεί ο Μεγιάδο. Επιστρέφει σε πεντάδα στην άμυνα και πάλι η Όφη. Θα πάει ως τρίτο στόπερ δίπλα σε Διαμαντή και σε Λίμοβιτς ο Λιμπεράκης, με τον Σολής να παίρνει όλη την αριστερή πλευρά. Ενώ η μεσοπιθετική τριάδα πλέον θα είναι με τους Στάρτζεον από τα αριστερά. Από τα δεξιά, με συγχωρείτε, θα πάει αριστερά ο Σαρδινέρο με τον Γιάννο να παραμένει στην επίθεση. Πάμε και στην αντιπαραχθή, Ελεγωστή. Τέταρτη κίνηση και για τον Μπελφερέιρα με την είσοδο του Εσίτη αντί του Αντρίγια Ζίβκοβιτς. Αλλαγή σχηματισμού από το 3-4-3 στο 3-5-2 για να γεμίσει τη μεσαία γραμμή, να μπορέσει να ανακτήσει την κατοχή και να φρενάρει το επιθετικό ίστρο που έχει στα τελευταία λεπτά η ομάδα του Όφη. Ο Ζίβκοβιτς με ένα εξαιρετικό παιχνίδι σήμερα. Αν δεν υπήρχε ο συνεπώνυμος του θα ήταν σίγουρα εκείνος ο MVP, αλλά με αυτά που έχει κάνει τελευταία ο goalkeeper Ζίβκοβιτς, νομίζω ότι δικαιούται τον τίτλο του κορυφαίου της αναμέτρησης. Ο Στάρτζεον γύρισε πίσω. Ο Σελίμοβιτς για τον Νέιρα. Βερακής. Εδώ βλέπετε πως αποτυπώνεται η κυκλοφορία μπάλας στον αριθμό των εύστοχων πασών που είδατε. Ο Διαμαντής πίσω για τον Βάτερμαν. Τέσσερα λεπτά ακόμη χωρίς τον έξτρα χρόνο. Ο Γιαννούλης κράτησε την μπάλα εντός, αλλά πιέστηκε αντικανονικά από τον Wes. Πάμε στο θέμα Μιχώ. Σε αυτό το νέο πλέον σχηματισμό, δηλαδή ουσιαστικά στην επιστροφή στο σχήμα που ξεκίνησε αυτό το παιχνίδι, ο Νέιρα θα παίξει το ρόλο που έπαιζε ο Μεγιάδος σε θέση 6 στον ρόμβο και μπροστά του θα είναι ο Ναμπί. Ο Μιχαήλης είναι αυτός που θα απομακρυνεί, ψάχνοντας να βρει τον Τζόλι. Σελίμοβιτς, ο Wes, κλείστρισε ο Εσίτη. Ο Σαρδινέρο δεν κατάφερε να βρεθεί με τον Ναμπί. Πλαγιό. Χειροκροτήματα από τον Φερέιρα. Ναμπί, ο Σφάμπ στα τυφλά. Σφιντερίσκι τρέχει. Ο Σελίμοβιτς με ρίσκο τελικά κατάφερε να κρατήσει την ισορροπία του και την μπάλα. Ο Ναμπί, ωραία, πέρασε ο Μιχαηλίδης τελευταία στιγμή. Ο Σαρδινέρο έρχεται με δύναμη, θέλει να γυρίσει στην περιοχή. Βγήκε ο Ζίβκοβιτς και τελείωσε τη φάση. Πολύ έξυπνη η σκέψη του Ναμπί, αλλά ο Μιχαηλίδης άπλωσε το κορμί του και σταμάτησε την πορεία της μπάλας. Στη συνέχεια η κόντρα ευνόησε τον κύριο που βλέπετε. Ο Ναμπί πάρα πολύ ωραία, δεν καταφέρει να βρει όμως τον Στάρτζεον. Θα τρέξει ο Τζολής με αντίπαλο τον Διαμαντή και κατάφερε να πάρει το καλύτερο δυνατό εκεί που είχε κλειστεί. Κόρνερ, αρκετός χρόνος κερδισμένος για τον ΠΑΟΚ, έτσι κι αλλιώς η άμμος στην κλεψίδρα αδειάζει και είναι υπέρ του δικεφάλου. Ο Σβάμπ πηγαίνει αργά στη γωνία. Και ο Μιχαηλίδης παίρνει θέση στην περιοχή. Δύο του ΠΑΟΚ στη μικρή περιοχή, υπόλοιποι στο σημείο του πέναλτι. Ο Σβάμπ είναι στην γωνία. Πρώτη φορά ίδιο πόδι, ίδια πλευρά. Κεφαλιά, γκολ! 2-0 με τον Σφιντερίσκι. Ο ΠΑΟΚ καθαρίζει το μάτς το 89. Πρώτη φορά στην περίοδο στο ελληνικό πρωτάθλημα που ο ΠΑΟΚ σκοράρει δύο φορές σε ένα μάτς, και αυτό το γκολ του Σφιντερίσκι είναι αρκετό για να χαρίσει τους 3 βαθμούς στο δικέφαλο.
Κυπριανός από την μικρή περιοχή με καρφωτή κεφαλιά νίκησε τον Βάτερμαν και όλη την άμυνα του Όφη. Ο Νέιρα τον έχασε και αυτός έκανε το 2-0. Σε λίγο μπαίνουμε στον έξτρα χρόνο, 4 λεπτά. Εδώ κέρδισε ο Σφιντέρσκι, φεύγει απέναντι στον Βάτερμαν, περιμένει τον Τζόλι, του πέρασε την μπάλα. Ο Τζόλις με το αριστερό, σούταρε δοκάρι! Δεύτερο δοκάρι για τον ΠΑΟΚ στο μάτς. 1 λεπτό μετά τον γκολ του Σφιντέρσκι, ο ΠΑΟΚ έχει την ευκαιρία να κάνει 3 τα τέρματά του. Δείτε πως έκλεψε την μπάλα ο Σφιντέρσκι, μοίρασε στον Τζόλι, αυτός επέλεξε την αριστερή πλευρά, νίκησε τον Βάτερμαν, όχι όμως και το δοκάρι. Ο Σελίμοβιτς δοκίμασε να βρει τον Ουές, κατέβασε αυτός με το στιφός. Πολλά τρεξίματα από τον Ουές. Ο Σελίμοβιτς αυτή τη φορά έκανε λάθος. Και πάλι μπάλα στα δικά του πόδια. Ζήτησε και πήρε ο Σταζόν. Ο Τζόλις έκλεψε, άλλαξε με τον Μεσίτη, έπαιξε με τη μία στον Σφιντέρσκι χωρίς να είναι offside. Βγήκε ο Βάτερμαν, είναι κενή αιστεία, το είδε ο Πολωνός, 3-0. Χρειάζεται λιγότερα από 3 λεπτά για να βάλει 2 γκολ και να τελειώσει μια και καλή τις όποιες ελπίδες του Όφη. Οι κριτικοί το πάλεψαν, είχαν αρκετές ευκαιρίες, είχαν δοκάρι με τον Αμπή, είχαν τελικές κοντά στην αιστεία του Ζίβκοβιτς, ο οποίος όποτε χρειάστηκε αρνήθηκε τον γκολ και έρχεται ο Σφιντέρσκι από τον πάγκο να βάλει 2 τέρματα και να κάνει το 3-0. Εδώ κοιτάξτε πως έκανε λάθος ο Νέιρα, ο Εσίδη για τον Τζολί. Εντός θέσης ο Σφιντέρσκι, για ποιον λόγο βγήκε ο Βάτερμαν κανείς δεν ξέρει. Πέρασε την μπάλα από πάνω του ο Σφιντέρσκι σε ένα πολύ έξυπνο πλασέ, σε ένα γκολ προπόνησης πάντως. Κοιτάξτε τι κάνει ο Βάτερμαν, ενώ έρχονταν 3 του Όφη, αυτός προτίμησε να αφήσει την εστία του και κάπως έτσι ο Σφιντέρσκι είχε εύκολο έργο στο να κάνει το 3-0 και να τελειώσει την νίκη για τον ΠΑΟΚ, ο οποίος διατηρεί την παράδοση και μάλιστα με εμφαντικό τρόπο. Φάουλ τώρα που κερδίζει ο Τζόλις. 8η νίκη στην σειρά για τον ΠΑΟΚ απέναντι στον Όφη και μάλιστα με εντυπωσιακό απολογισμό. 28-2 είναι τα τέρματα σε αυτές τις τελευταίες 8 νίκες του ΠΑΟΚ επί των κριτικών. Ο Ίγκασον εκεί που θέλει να τρέξει ο Εσίτη, ο Βάτερμαν βγαίνει σωστά αυτή τη φορά. Ο Εσίτη έκλεψε από τον Νέιρα. Φάουλ αποφάσισε ο Τζοβάρας. Δεύτερο θα μας χωρίζουν από το τελευταίο σφύριγμα. Ο ΠΑΟΚ έκανε τα εύκολα δύσκολα. Προηγήθηκε νωρίς με τον Ελκαντουρί. Έχασε αρκετές ευκαιρίες, έδωσε δικαιώματα στον Όφη για να έρθει από τον πάγκο ο Σφιντέρσκι να καθαρίσει το μάτς. Τέλος, ΠΑΟΚ Όφη 3-0. Ο δικέφαλος επιστρέφει στις νίκες μετά τις 2 ισοπαλίες για το ελληνικό πρωτάθλημα και τις 2 ήττες από την Κρασνοντάρ για τα play-off του Champions League.
νίκη και μάλιστα για πρώτη φορά με πάνω από ένα γκολ να σκοράρουν οι Θεσσαλονικείς. 2 γκολ από τον Ασφιντέρσκι στο 89 και στο δεύτερο των καθυστερήσεων. Ο Ελκαντουρί είχε ανοίξει το δρόμο μόλις στο 8ο λεπτό. Νωρίς ο ΠΑΟΚ, ο οποίος είχε δοκάρι με τον Μάτο στο ξεκίνημα στο 3ο λεπτό. Ακόμη ένα δοκάρι στο πρώτο των καθυστερήσεων με τον Τζόλι. Δοκάρι και για τον Ναμπή στο 36. Σε καλό κλίμα αποχωρούν οι ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων, με το 3-0 να σημαίνει την 36η νίκη του ΠΑΟΚ σε 44 μάτς απέναντι στον Όφη εντός έδρας. Μάλιστα το γκολ του Ελκαντουρί ήταν το 100ο στην ιστορία του ΠΑΟΚ απέναντι στον Όφη. Καλά μαντάτα από την επιστροφή του Μάτος. Ο Βραζιλιάνος ήταν πάρα πολύ καλός όσο διάστημα έπαιξε, για 72 λεπτά. Είχε και το δοκάρι στο 3ο λεπτό. Και περιμένουμε το ρεπορτάζ από τους δύο συναδέλφους, τον Κωστή Μποτσάρη και τον Θωμά Μιχό. Εδώ πως ο Φερέιρα αγκαλιά με τον Βαρέλα, προφανώς του εξηγεί τι ήθελε και τι θέλει από εκείνον στο παιχνίδι. Γιαννούλης με πολλά τρεξίματα σήμερα, με αντίπαλο ένα ποδοσφαιριστή όπως ο Ουές που είχε και αυτός εξαιρετικές δυνάμεις. Είναι έτοιμος ο Θωμάς Μιχός. Ναι, κοντά μας είναι ο Γιώργος Σίμος, ο τεχνικός του Όφη. Κύριε Σίμο, θα θέλαμε το δικό σας σχόλιο για το παιχνίδι. Ένα γρήγορο γκολ για τον ΠΑΟΚ. Ανταγωνιστικός Όφη στη συνέχεια, πολλές χαμένες ευκαιρίες. Πιστεύετε εκείνη το κλειδί του αγώνα? Ναι, ξεκινήσαμε νομίζω με μεγαλύτερο σεβασμό από όσο έπρεπε απέναντι στον ΠΑΟΚ. Το σεβαστήκαμε περισσότερο από όσο έπρεπε. Υπήρχε μια έλλειψη αυτοπεποίθησης για να παίξουμε το ποδόσφαιρο που μπορούμε να παίξουμε και ο ΠΑΟΚ προηγήθηκε και στο πρώτο ημίχρονο γενικά δεν ήμασταν τόσο καλοί όσο θέλουμε. Στο δεύτερο ημίχρονο νομίζω κάναμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Νομίζω αδικήσαμε τον εαυτό μας. Το σκορ με βάση την εικόνα του δεύτερου ημιχρόνου δεν αντικατοπτρίζει τον αγώνα, αλλά το ποδόσφαιρο είναι αυτό. Κρατάω την μεγάλη εικόνα και την καλή εικόνα του δεύτερου ημιχρόνου και είμαι σίγουρος ότι έχουμε καλό μέλλον. Σας αφήνει μια πικρία έτσι πως εξελίχθηκε ο αγώνας και το τελικό σκορ? Σίγουρα όταν χάνεις στο 89 και στο 92, δεν ξέρω σε ποιο ακριβώς λεπτό ήταν το 2-0 και το 3-0, μετά από μια τέτοια προσπάθεια του δεύτερου ημιχρόνου που είχαμε κλείσει τον ΠΑΟΚ για 45 λεπτά μες στην εστία του και χάσαμε και ευκαιρίες για γκολ, ναι, σίγουρα μας αφήνει μια πικρία. Αλλά νομίζω έχουμε καλό μέλλον. Με βάση αυτό που βλέπω στην ομάδα μας, νομίζω ότι η ομάδα μας έχει καλό μέλλον. Είναι αυτό που θέλετε να βλέπετε από την ομάδα και από τους παίκτες σας, αυτό που είδατε στο δεύτερο ημίχρονο? Είμαστε σε καλό δρόμο, ναι, θα γίνει καλύτερο, θέλουμε δουλειά. Τώρα έχουμε την ευκαιρία να δουλέψουμε 2 εβδομάδες και οι παίκτες που ήρθαν όλοι μαζί θα έχουμε ένα πολύ δυνατό σύνολο, αυτό νιώθω. Απλά για το σημερινό αγώνα νομίζω ότι με βάση την προσπάθεια του δευτέρου ημιχρόνου αδικήσαμε λίγο τους εαυτούς μας. Πάντως αρκετές μεταγραφές, νέα πρόσωπα, ήρθα και το τελευταίο διάστημα. Αρκετοί από αυτούς μπήκαν, πήραν χρόνο συμμετοχής. Είναι κάτι που σας βοηθάει και σας όλο αυτό? Ναι, οπωσδήποτε θέλουμε σιγά σιγά όλοι να μπουν μέσα στο group. Θέλουμε τον χρόνο μας, αλλά νομίζω ο χρόνος είναι μαζί μας. Έχουμε 2 εβδομάδες να δουλέψουμε και αυτό θα κάνουμε για να ετοιμαστούμε για τον επόμενο αγώνα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είστε καλά. Γρηγορή. Αυτός ήταν ο Γεροσίμος και είχε δίκιο. Το ποδόσφαιρο δεν είναι το πιο δίκαιο άθλημα στον κόσμο. Η εικόνα του Όφη σίγουρα δεν ήταν για 3-0, αλλά στο 89 δέχεται το 2-0. Στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων έχει δοκάρει ο Τζόλης και στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων βάζει το δεύτερο δικό του γκολ ο Σφιντέρσκι και τρίτο για τον δικέφαλο. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος είχε 14 τελικές, οι 9 στην εστία, άγγιξε τον μέσο όρο, κάτι πάνω από 15 τελικές έκανε. Αυτή τη φορά πάντως ήταν πολύ πιο εύστοχος από ό,τι τις προηγούμενες. Πάμε στο Κωστή Μποτσάρη. Κοντά μας ο Αμπέλ Φερέιρα μαζί με τον Αλέξανδρο Μανιάτογλου. Τους ευχαριστούμε και τους δύο που είναι μαζί μας. Συγχαρητήρια και για την προσπάθεια και για το αποτέλεσμα.
στη φάση του δεύτερου γκολ με στην κεφαλιά του Σφιντέρσκι, πολλά συναισθήματα, ικανοποίηση, χαρά, πιο έντονο απ' όλα η ανακούφιση μήπως? Πιο έντονο ίσως η ανακούφιση από αυτά. Okay. Portanto, no segundo gol, claramente ficamos muito satisfeitos. Uma satisfação também é um relief, podemos dizer, porque é verdade que na segunda parte eles também tentaram e deram tudo. Portanto, com esse segundo gol podemos dizer que fechamos a vitória. Portanto, qual é o sentimento que foi mais prevalente nessa situação e, em geral, como é que vivemos o jogo? Se todos os jogos nem na Grécia fossem assim, seguramente que nós iríamos vender jogadores de todos os clubes. Κατά πρώτο λόγο θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο και να πω ότι εάν όλα τα παιχνίδια ήταν τέτοιου θεάματος, τέτοιας έντασης και τέτοιας εικόνας, θεωρώ πως πάρα πολύ σύντομα το ελληνικό ποδόσφαιρο θα αρχίσει να πουλάει αρκετούς ποδοσφαιριστές στο εξωτερικό. Primeiro uma relva top, bem regada, και para poder haver um bom jogo. Από τη μία δηλαδή είχαμε όλα τα εχέγγια για να γίνει ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, είχαμε πάρα πολύ καλό γήπεδο. Devia ser algo obrigatório na nossa liga. Που νομίζω θα έπρεπε να είναι υποχρεωτικό για όλους τους αγωνιστικούς χώρους παντού. Segundo, uma grande equipa do outro lado com um grande treinador, uma equipa que gosta de ter bola, gosta de ter um futebol positivo e jogar para ganhar. Κατά δεύτερο λόγο, δύο αντίπαλες ομάδες από τη μία, η αντίπαλη μας, μια δυνατή ομάδα με έναν πολύ καλό προπονητή, με μια θετική προσέγγιση στο παιχνίδι που ήρθε εδώ πέρα για να παίξει το ποδόσφαιρό της. É verdade que nos criou dificuldades e jogou muito bem. Και πράγματι μας δημιούργησε προβλήματα και δυσκολίες. Mas também é verdade que a nossa equipa entrou muito bem no jogo, entramos intensos, entramos fortes. Nos primeiros 10 minutos criamos oportunidades para poder fazer 1-2 golos, mas uma boa primeira parte. Αλλά από την άλλη, νομίζω ότι και εμείς από τη δικιά μας την πλευρά είχαμε ένα πάρα πολύ καλό διάστημα στο πρώτο ημίχρονο. Ξεκινήσαμε και μπήκαμε πάρα πολύ δυνατά. Νομίζω στα πρώτα 10-15 λεπτά θα μπορούσαμε να είχαμε πετύχει παραπάνω από ένα γκολ που τελικά πετύχαμε. Και γενικότερα θέλω ότι στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν ξεκάθαροι πρωταγωνιστές και θα μπορούσαμε να είχαμε φύγει και με άλλο σκορ στην ενάπαυλα. Sabíamos que se fizéssemos o segundo gol nos ia dar mais tranquilidade para a segunda parte. Και είναι κάτι που το κυνηγήσαμε αρκετά το δεύτερο γκολ στο πρώτο ημίχρονο, γιατί ξέραμε ότι αν το πετυχαίναμε θα μπορούσαμε να μπούμε με έναν άλλο αέρα, μπορούμε να πούμε, στο δεύτερο ημίχρονο. E também sabia que nos últimos 15 minutos a nossa equipa ia sentir o desgaste que tivemos no jogo contra o Krasnodar. Γιατί γνωρίζαμε πάρα πολύ καλά ότι μετά από αυτήν την υπερπροσπάθεια που κάναμε με την Krasnodar, σίγουρα τα απόνερα, μπορούμε να πούμε, από τον όλη την εξάντληση και την κόπωση των ποδοσφαιριστών, σίγουρα κάποια στιγμή θα φαινόταν μέσα στον νοσοκό χώρο, όπως και έγινε σε κάποια φάση στο δεύτερο ημίχρονο. E a chave para nós conseguirmos fazer o segundo e o terceiro foi o Eziti, porque com o Eziti a ajudar os dois médios que tínhamos, ficámos muito mais compactos dentro, deixamos o Tzolis e o Carol na frente para a transição e os rapazes estão de parabéns. Από την άλλη στιγμή, βλέποντας ότι πλέον αυτό το δεύτερο γκολ δεν ερχόταν με τον τρόπο που θέλαμε, βάλαμε μέσα τον Ζήτη για να μπορέσουμε να ελέγξουμε περισσότερο το χώρο του κέντρου, να είμαστε 3 εναντίον 3. Βάλαμε και μέσα δύο φρέσκους ποδοσφαιριστές, τον Καρόλ και τον Τζόλι Γαρμπόν, να εκμεταλλευτούμε κάποιες αντιπιθέσεις, μιας και ο αντίπαλος σίγουρα θα προσπαθούσε και θα ανέβαζε ακόμα περισσότερους παίκτες για να κυνηγήσει τον γκολ της σοφάρισης, και αυτό το πλάνο απέδωσε. Para mim, muito bom jogo, muito bem jogado e com um vencedor justo. Για μένα λοιπόν ένα πάρα πολύ καλό έτσι παιχνίδι, ένα παιχνίδι το οποίο σίγουρα όσοι το είδαν το ευχαριστηθήκανε, και από τη δικιά μου πλευρά νομίζω ότι η νίκη μας είναι δίκαιη. Πόσο σημαντικό είναι για τον ίδιο και για την ομάδα το γεγονός ότι ένας από τους πρώην βασικούς του φόρου, ο Κάρολ, επέστρεψε στα γκολ, και δεύτερον ότι πάει με ηρεμία σε αυτή τη διακοπή του πρωταθλήματος για να μπορέσει να δουλέψει για τη συνέχεια. Portanto, para nós é uma coisa muito positiva e importante o facto que vimos outra vez o nosso avançado marcar 2 golos em muitos poucos minutos. E em segundo lugar, sim, também muito positivo o facto que agora vamos para a paragem das equipas nacionais com uma vitória. Isso sempre dá mais tempo, mais tranquilidade para poder trabalhar nos aspectos que queremos melhorar. Sim, é verdade, é positivo. E por outro lado é negativo, porque temos muitos jogadores na seleção, o que vai sobrecarregar esta equipa. Isto vai ser outro desafio que vamos ter pela frente. Não sei como é que vamos lidar depois com tantos jogos, com tanta gente na seleção, mas vamos esperar que acima de tudo não haja lesões nas seleções. Για μας είναι σίγουρα πάρα πολύ θετικό το γεγονός όσον αφορά το δεύτερο σκέλος της ερώτησης, ότι θα πάρουμε μεγάλη ηρεμία μετά από αυτήν την νίκη για την διακοπή. Από την άλλη, βέβαια, είναι γεγονός ότι δεν θα μπορέσουμε να δουλέψουμε όπως θέλουμε, μιας και έχουμε αρκετούς ποδοσφαιριστές στις εθνικές, και αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να μάθουμε να το διαχειριζόμαστε και εμείς και όλος ο οργανισμός, μιας και δεν τους έχουμε στην διάθεσή μας. Το σημαντικότερο αυτή τη στιγμή πλέον είναι να επιστρέψουν υγιείς και χωρίς κάποιο πρόβλημα τραυματισμού. E o Carol, para mim, pode ser no futuro um dos melhores avançados da Europa.
Και για τον Καρόλ θα πω απλώς λακωνικά ότι θεωρώ πως στο μέλλον θα μπορεί να γίνει ένας από τους καλύτερους επιθετικούς στην Ευρώπη. Lamento dizer isto, mas tenho que dizer as pessoas aqui têm pouca paciência, não dão tempo a um processo normal. Eu quando nasci não nasci a correr. Eu nasci, comecei a gatinhar, depois comecei a andar e depois comecei a correr. Eu não nasci a correr. E o Carol tem 23 anos, tem todas as condições para ser um grande ponta de lança europeu e agora com a ajuda do Colac seguramente os dois que vão fazer uma grande dupla e que se vão ajudar um ao outro, que é isso que nós queremos. Και νομίζω ότι ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Κάρολ είναι ένας ποδοσφαιριστής νεαρός, είναι 23 μόλις ετών, οπότε αυτό που θέλω να πω με αυτό το γεγονός είναι ότι πρέπει να έχουμε πάντα υπομονή. Σίγουρα η τελευταία περίοδος δεν ήταν εύκολη για αυτόν, δυσκολευόταν πάρα πολύ, ωστόσο και εγώ από τη δικιά μου την πλευρά δεν γεννήθηκα και ξεκίνησα να τρέχω κατευθείαν. Πέρασα από κάποια συγκεκριμένα στάδια, πρώτα μπουσούλησα, μετά περπάτησα και μετά άρχισα να τρέχω για να δείχνω τις δυνατότητες που έχω και αυτό συμβαίνει και με τον Κάρολ. Πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη υπομονή και χρόνο στον ποδοσφαιριστή για να μπορέσει να δείξει τις πραγματικές του δυνατότητες και εάν συμβεί αυτό πιστεύω πραγματικά ότι μπορεί να γίνει ένας από τους καλύτερους επιθετικούς στην Ευρώπη. Για να ολοκληρώσουμε, πόσο πολύ τον βοήθησε στην απόψινή anamέτρηση η επιστροφή του Λέο στην ομάδα? Η επιστροφή του Λέο. Para terminar, a nossa equipa ajudou também o facto que o Leo Matos voltou como titular. Muito contente porque fez uma excelente primeira parte, fez aquilo que nós lhe pedimos, um jogador que está de corpo e alma no clube, um jogador que sente muito o clube, tal como os outros, e nós queremos a equipa assim. Quando são chamados, responder. É isto que eu gosto dos jogadores, estar um espírito coletivo, e quando o treinador dá a hipótese a jogar, todos eles dão esta resposta. Foi com o Lirates, foi com o Matos, foi com o Kutsias, foi com o Ninua. Eu lamento dizer isto, mas até o momento temos poucos jogos e já quase todos os jogadores jogaram na nossa equipa. Είμαστε σίγουρα πάρα πολύ ικανοποιημένοι από την επανεμφάνισή του. Αυτό είναι αυτό που μου αρέσει σε όλους τους ποδοσφαιριστές που βλέπω στην ομάδα μου, το γεγονός ότι έχουν ένα ομαδικό πνεύμα και είναι πάντα έτοιμοι να ανταποκριθούν όταν ο προπονητής αποφασίσει να τους βάλει μέσα στον αγωνιστικό χώρο και να δείξουν ότι μπορούν να αποτελέσουν μέλος αυτής της ομάδας. Ο Μάτος ξέρει πάρα πολύ καλά την ομάδα, είναι πάρα πολλά χρόνια στην ομάδα, δίνεται ψυχή και σώματι για αυτήν και είδαμε σήμερα ένα δείγμα από αυτά που μπορεί να δώσει και σίγουρα είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος όταν βλέπω τον Μάτος, τον Λίρατζι, τον Ινούα, τον Κούτσια, όλοι αυτοί οι ποδοσφαιριστές που έρχονται, δίνουν ό,τι μπορούν για την ομάδα και πραγματικά νομίζω ότι σε ένα πολύ μικρό δείγμα αγώνων έχουμε ήδη παίξει 7 ή 8 επίσημους αγώνες και όμως έχουν αγωνιστεί σχεδόν όλοι οι ποδοσφαιριστές που είναι στο ρόστερ της ομάδας και αυτό σίγουρα με αφήνει ικανοποιημένο. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Αυτός ήταν λοιπόν και ο αναλυτικός Φερέιρα. Εμείς θα δούμε την ιστορία αυτής της αναμέτρησης, η οποία ξεκίνησε σε βαρύ κλίμα, καθώς κάθε μέρα τέτοιο χρόνο θυμόμαστε αυτά που έγιναν πριν 21 έτη, πριν 21 χρόνια, με το τραγικό δυστύχημα που στοίχησε την ζωή σε 6 οπαδούς του ΠΑΟΚ, οι οποίοι επέστρεφαν από την Αθήνα, από το ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό, και ο παίκτες του Όφη και οι παίκτες του ΠΑΟΚ με αντιπροσωπεία οπαδών, ακόμη και οι διαιτητές άφησαν λουλούδια μπροστά από την θύρα 4α στη μνήμη αυτών των παιδιών που έχασαν τη ζωή τους στα Τέμπη στις 4 Οκτωβρίου του 1999. Κρατήθηκε για ενός λεπτού σιγή στη μνήμη τους. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος μπήκε με φούρια στην αναμέτρηση, ο Τσόλακ έχασε την πρώτη ευκαιρία μόλις στο δεύτερο λεπτό. Στο τρίτο κεφαλιά του Μάτος στο πρώτο δοκάρι έστειλε την μπάλα απέναντι.